Για σήμερα σας έχω ένα εκπληκτικό γλυκάκι, πανεύκολο, πολύ γρήγορο. Λοιπόν, έχουμε κρέπες σοκολατένιες και τις έχουμε κάνει ρολό. Κοιτάξτε, ομορφιά. Πάμε αμέσως να ξεκινήσουμε. Πάμε, πρώτη κίνηση. Γάλα σε μια μπασίνα. Τα αυγά. Λίγο αλάτι. Ζάχαρη. Κακάο. Και κάνουμε ένα πρώτο χτύπημα. Πάμε τώρα, κουβερτούρα λιωμένη. Βανίλιες. Θα χτυπήσουμε λίγο τώρα εδώ να ανακατευτεί καλά η κουβερτούρα, να πάει παντού. Να είναι πιο εύκολο. Και προσθέτουμε το αλεύρι. Σε δόσεις και ανακατεύουμε. Ορίστε, βλέπετε τη σύσταση που θέλουμε. Καλό είναι στο χτύπημα να το κάνετε και με ένα μίξερ ή με ένα ραβδομπλέντερ αν θέλετε, είναι ακόμα καλύτερα. Τώρα τα αφήνουμε να ξεκουραστεί και συνεχίζουμε με το ψήσιμο. Πάμε, ελαιόλαδο. Απλώνουμε. Έτσι να πάει παντού. Κουτάλαμε το μείγμα. Στο κέντρο. Με το πίσω μέρος της κουτάλας απλώνουμε όμορφα. Όμορφα, όμορφα, όμορφα. Εδώ έτσι να πάει παντού. Περιμένουμε να κάνει φουσκάλες παντού και να αλλάξει και σύσταση. Θα το καταλάβετε όταν είναι έτοιμη για γύρισμα. Βλέπετε αυτό που σας έλεγα, έτοιμο. Τώρα ερχόμαστε εδώ, κάνουμε έτσι γύρω γύρω με τη σπάτουλά μας, να σιγουρευτούμε ότι δεν έχει κολλήσει πουθενά. Πάμε στο κέντρο, σηκώνουμε και γυρίζουμε. Βλέπετε τι ωραία και που έχει ψηθεί. Τέλεια, τώρα παίρνουμε το μορφάτε εδώ το σοκολατένιο, αδειάζουμε σε ένα μπολ, έτσι όμορφα. Να βγει όλο. Ωραία. Και ερχόμαστε και χτυπάμε. Ωραία, τώρα έχουμε 4 από τις κρέπες και τις στείνουμε με αυτόν εδώ τον τρόπο. Εδώ. Κόβουμε λίγο τις άκρες να το δώσουμε σχήμα να γίνει τετράγωνο. Βλέπετε, αυτό εδώ θέλουμε. Ωραία, πάμε. Απλώνουμε λίγο μερέντα από κάτω. Έτσι όμορφα να πάει παντού. Ωραία, τώρα ερχόμαστε και απλώνουμε το όμορφα που χτυπήσαμε. Έτσι όμορφα να πάει παντού. Εδώ ωραία και στις άκρες. Τέλεια. Και τώρα κάνουμε απλά ένα ρολάρισμα. Αυτό ήταν.
Και κόβουμε και τη μέση, γιατί είναι πολύ μεγάλο, παιδιά. Το κάνουμε 2 ρουλάκια. Και ορίστε, βλέπετε η γέμιση. Τέλεια, πάμε να σερβίρουμε. Ωραία, θα ρίξουμε λίγο σιρόπι σοκολάτας, έτσι να πάει παντού. Και θα βάλουμε γλυκό του κουταλιού πορτοκάλι, παιδιά. Υπέροχο. Αυτό ήταν, παιδιά, βλέπετε. Ορίστε, το γλυκάκι μας είναι αυτό. Αν σας άρεσε, κάντε μια εγγραφή, ένα like. Μας βοηθάνε πάρα πολύ. Να περνάτε όμορφα. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο.